Να δω τώρα, διαβάζει, παίζει με αυτό το παλιό κινητό. Τι κάνεις εδώ πέρα? Διαβάζω, μαμά. Τι λέει το μάθημα? Να είσαι καλά, δάσκαλε. Τι θέμα έχει? Να είσαι καλά, δάσκαλε. Τι θέμα να έχει? Τι κείμενο είναι αυτό? Ωραιότατο. Πού είναι το κινητό? Δεν το βρίσκα στο δωμάτιό μου. Πώς πήρε, έβγαλε πόδια και περπάτησε. Τελευταία φορά που είδα τα κινητά δεν πετάγανε. Ή περπατάγανε. Δεν ξέρω πού είναι. Δεν το έχω πάρει. Θα το έχεις κρύψει κάπου εδώ πέρα, δεν γίνεται. Μέσα στα βιβλία. Μέσα στα βιβλία. Τι κάνεις εκεί, γιατί κρύβεις έτσι κάτω? Τίποτα δεν έχω. Τι έχεις εκεί πέρα? Τίποτα. Κατάσχεται. Δεν Τι είναι άκουγα αυτό? μουσική, δεν έκανα τίποτα. Μουσική? Μουσική.